Ο ιστορικός προημιτελικός του ΆΚΑ έχει μια εύκολη ανάγνωση. Ο Γιάσμιν Κούρτιτς έβγαλε την ποιότητά του σε μια εκτέλεση και έκρινε την ομάδα που πέρασε. Πάμε τώρα να κάνουμε την βαθύτερη ανάγνωση, αυτή που έχει και μεγαλύτερη σημασία. Ενδεχομένως θα θυμάστε ότι ήταν η ΑΕΚ αυτή που το περασμένο καλοκαίρι επιχείρησε να φτάσει σε συμφωνία με τον Ρασβάν Λουτσέσκου, μέχρι που ο Ιβάν Σαββίδης αποφάσισε να ενεργοποιηθεί, να προσφέρει στον Ρουμάνο ένα πάρα πολύ καλό συμβόλαιο και σε διάρκεια και σε οικονομικές απολαβές και σε συνθήκες εργασίας σε σχέση με τους συνεργάτες, το πλήθος και την ποιότητα των συνεργατών που μπορούσε εκείνος να προσλάβει, προκειμένου να τον πείσει να επιστρέψει στην Θεσσαλονίκη. Αυτή η επιλογή του Ιβάν Σαββίδη είναι που έκανε και την διαφορά σε αυτές τις δύο παρτίδες και ειδικά στα τελευταία λεπτά της ρεβάνς για την προημιτελική φάση στο Ολυμπιακό Στάδιο ανάμεσα στην ΑΕΚ και τον ΠΑΟΚ. Διότι ναι, στην πρώτη ανάγνωση κανείς κοιτάζει την ποιότητα που βγάζει ο Γιάσμιν Κούρτιτς, ένας παίκτης που μας έχει δείξει εδώ και καιρό. Πιθανόν να θυμάστε ένα TikTok βίντεο που έχω κάνει σχετικά με εκείνον νωρίτερα, προτού αρχίσει να βάζει τα αποφασιστικά γκολ, μας έχει δείξει την ποιότητά του και την ικανότητά του, την προσωπικότητά του, τον εγωισμό του, όλα αυτά που έχει, τα χαρίσματα που έχει και τις δεξιότητες που έχει για να γίνεται αποφασιστικός και να εξελίσσεται σε έναν από τους ηγέτες με όρους αγωνιστικούς για τον ΠΑΟΚ μαζί με τον Ζίβκοβιτς. Όμως το ζήτημα είναι πώς γίνεται μια ομάδα η οποία βρίσκεται στο 83 να χάνει και να μένει έξω από το κύπελο, να συντάσσεται τόσο γρήγορα και να μην αρκείτε, να μην συμβιβάζετε με την ιδέα ότι θα αποκλειστεί και να επιθυμεί να επικρατήσει και να το κάνει αυτό μακριά από την έδρα της και μακριά από τον κόσμο της. Όλα αυτά, αυτή η νοοτροπία που έχει ο ΠΑΟΚ, την οποία δεν την έβγαλε πρώτη φορά σε μεγάλο παιχνίδι απέναντι στην ΑΕΚ, την είχε ξαναβγάλει και σε προηγούμενα ντέρμπι, όλη αυτή είναι η νοοτροπία που πολύ καλά έχουμε καταλάβει ότι μεταδίδει στους ποδοσφαιριστές του ο Ρασβάν Λουτσέσκου. Και αυτή είναι και η διαφορά που είχαν η ΑΕΚ και ο ΠΑΟΚ σε αυτή τη διπλή αναμέτρηση. Γιατί αν κανείς κοιτάξει την απόδοση των δύο ομάδων και στα δύο παιχνίδια, βρίσκει μια ισορροπία. Το ζήτημα είναι τι συνέβη στο δεύτερο ημίχρονο της ρεβάνς, εκεί όπου κρινόταν τελικά η πρόκριση, και τι συνέβη στα τελευταία περίπου 17 αγωνιστικά λεπτά, δηλαδή από την ώρα που ο ΠΑΟΚ δέχθηκε τον γκολ μέχρι να λήξει το παιχνίδι, να ολοκληρωθεί και ο χρόνος των καθυστερήσεων. Ο ΠΑΟΚ υπερήχε σε νοοτροπία. Υπερήχε σε νοοτροπία γιατί είναι μια ομάδα που έχει μάθει να ζητά από τον εαυτό της να νικά και δεν αρκείται, δεν βολεύεται. Αντίθετα, η ΑΕΚ στην διάρκεια της φετινής σεζόν μοιάζει με μια συνέχεια των προηγούμενων. Δηλαδή, είναι μια ομάδα που συμβιβάζεται εύκολα μέσα σε ένα παιχνίδι. Γι' αυτό και είναι επιπόλαιη στις τελικές προσπάθειες, γι' αυτό και συχνά της τύχαινε να πετύχει ένα γκολ και να έχει ευκαιρίες να πετύχει ένα δεύτερο για να καθαρίσει το παιχνίδι και να το βάλει για ύπνο και να μην τα καταφέρνει. Γι' αυτό δεν κατάφερνε να συνταχθεί όταν βρισκόταν πίσω στο σκορ. Όλα αυτά ήταν στοιχεία που έδειχναν ότι η ΑΕΚ μολονότι απέκτησε αρκετούς παίκτες με νοοτροπία νικητή το περασμένο καλοκαίρι και πιθανόν αυτό το ρόστερ που έχει σήμερα να είναι το καλύτερο που είχε τα τελευταία χρόνια, φαίνεται ότι δεν έχει καταφέρει να υιοθετήσει αυτόν τον τρόπο σκέψης, δηλαδή να απαιτεί από τον εαυτό της να βγαίνει νικήτρια και να σκάει όταν δεν βγαίνει νικήτρια από τα παιχνίδια. Και το δεύτερο κομμάτι νοοτροπίας στο οποίο έχανε η ΑΕΚ από τον ΠΑΟΚ είναι το σχετικό με το πώς νιώθουν οι ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ ως μέλη της ομάδας. Αυτή, το έχω πει πολλές φορές, είναι μια από τις μεγαλύτερες αρετές που έχει ως προπονητής ο Ρασβάν Λουτσέσκου. Μπορεί να του βρούμε πολλά σημεία στα οποία στα μάτια μας μπορεί να έχει αδυναμίες. Μπορεί να του προσάψουμε πολλά σε σχέση με τις επιλογές που έκανε το περασμένο καλοκαίρι. Όμως αυτό το κομμάτι, ο Λουτσέσκο είναι ένας από τους καλύτερους, για να μην πω ο καλύτερος, που έχουν περάσει τα τελευταία χρόνια από την Ελλάδα. Είναι ένας προπονητής που πείθει όλους τους ποδοσφαιριστές
ότι είναι σημαντικοί και τους κάνει να νιώθουν σημαντικοί ακόμη και αν είναι φευγάτη, ακόμη και αν πρόκειται να φύγουν, δηλαδή μετά από έναν, δύο, τρεις μήνες. Και όλο αυτό το έχει εισπράξει πάρα πολλές φορές στην διάρκεια της παραμονής του στον ΠΑΟΚ και στην πρώτη του θητεία και σε αυτή την θητεία. Άκουγα τον Μητρίτσα να βγαίνει μετά το παιχνίδι και να λέει ότι και εκείνος, όπως και όλοι οι υπόλοιποι που κάθονταν στον πάγκο, αλλά ακόμη και αυτοί που μπορεί να ήταν στην κερκίδα ή να μην είχαν ταξιδέψει καν στην Αθήνα, νιώθουν πολύ σημαντικοί για την ομάδα. Αυτό δεν συμβαίνει με τους ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ και φάνηκε στην απόδοσή τους και τις κόστισε της ΑΕΚ αυτό, γιατί η συμπεριφορά και του Μισλέν και του Λεταλέκ στην φάση της επίτευξης του γκολ του Κούρτιτς είναι η συμπεριφορά ποδοσφαιριστών που δεν νιώθουν εμπιστοσύνη από τον προπονητή, που δεν έχουν καλή ψυχολογία, που δεν νιώθουν ασφαλείς με τον προπονητή τους στην ΑΕΚ. Και αυτό η ΑΕΚ το πλήρωσε και ενδεχομένως να τις κόστισε, γιατί είναι πολλές λεπτομέρειες που όλες μαζί όταν τις αθροίζεις φτάνεις στην εξήγηση σχετικά με το γιατί μια ομάδα νικά και γιατί μια ομάδα χάνει. Όταν λοιπόν η ΑΕΚ ψάχνει να βρει τι της έφταξε, της έφταξε και αυτό. Δεν έκανε τακτικά λάθη ο Γιαννίκης στο τελευταίο διάστημα του παιχνιδιού. Ή εν πάση περιπτώσει και αν έκανε, δεν ήταν ένα μεγάλο τακτικό λάθος αυτό που έφερε την ΑΕΚ σε αυτή την κατάσταση. Δεν είναι ότι οπισθοχώρησε η ΑΕΚ. Είναι ότι η ΑΕΚ συμπεριφερόταν σαν μια ομάδα που δεν ήθελε να χάσει. Την ίδια ώρα ο ΠΑΟΚ συμπεριφερόταν σε όλο το δεύτερο ημίχρονο σαν μια ομάδα που ήθελε να νικήσει. Αυτή η μεγάλη διαφορά στην νοοτροπία ανάμεσα στις δύο ομάδες είναι που τελικά δημιούργησε τις συνθήκες για να κριθεί η πρόκριση στα τελευταία λεπτά. Προφανώς στο ποδόσφαιρο παίζει μεγάλο ρόλο η τύχη. Δοκάρι και μέσα και το σχέδιο βγαίνει επιτυχημένο. Δοκάρι και έξω, το ίδιο σχέδιο μοιάζει αποτυχημένο. Εδώ λοιπόν εγώ δεν προσπαθώ να εξηγήσω γιατί νίκησε ο ΠΑΟΚ. Προσπαθώ να δείξω τη μεγάλη διαφορά που έχουν αυτές οι δύο ομάδες στην δεδομένη χρονική περίοδο. Για τον ΠΑΟΚ, αυτή η πρόκριση με τον τρόπο που ήρθε δεν τονώνει απλώς την αυτοπεποίθηση. Δείχνει στον προπονητή και στους ποδοσφαιριστές, αλλά και σε όλο τον οργανισμό του ΠΑΟΚ, που μπορεί να πάει αν συνεχίσει να βελτιώνεται και αν συνεχίσει να ενισχύεται. Για την ΑΕΚ, αυτός ο αποκλεισμός δείχνει ότι έχει μεγάλο πρόβλημα στην νοοτροπία της. Και η νοοτροπία δεν αγοράζεται εύκολα. Δεν είναι ζήτημα ενός ή δύο ποδοσφαιριστών, όπως αποδεικνύει η φετινή σεζόν, δεδομένου ότι η ΑΕΚ πήρε αρκετούς ποδοσφαιριστές με νοοτροπία νικητή. Της χρειάζεται ένας προπονητής που πείθει τους πάντες ότι ξέρει τον τρόπο λειτουργίας του μυαλού για να φτάσει στις υπερβάσεις που χρειάζεται και να ξαναγίνει νικήτρια. Και αυτή δεν είναι καθόλου απλή δουλειά. Δεν κυκλοφορούν πολλοί προπονητές που έχουν αυτή την νοοτροπία, που μπορούν να τη μεταδώσουν αυτή την νοοτροπία και που είναι διατεθειμένοι να έρθουν για να δουλέψουν στην Ελλάδα. Να είστε καλά!